Οι μύκητες σε πόδια και νύχια είναι ένα συχνό πρόβλημα που μπορεί να συνοδεύεται από δυσάρεστη οσμή ή ενόχληση. Υπάρχουν όμως απλές φυσικές πρακτικές που χρησιμοποιούνται παραδοσιακά. 1. Για μύκητες στα πόδια με κακοσμία. Κάντε κάθε βράδυ ποδόλουτρο με νερό, στο οποίο έχετε βράσει βασιλικό. 2. Για μύκητες στα νύχια των χεριών. Ετοιμάστε δυνατό καφέ και βυθίστε τα χέρια σας μέσα μαζί με το κατακάθι για λίγα λεπτά. 3. Για μύκητες στα δάχτυλα των ποδιών. Πλύνετε καλά τα πόδια και βυθίστε τα σε δυνατό ξύδι. Το βράδυ μπορείτε να φορέσετε καθαρές κάλτσες εμποτισμένες με ξύδι. 4. Εναλλακτικά, πλύνετε τα πόδια σε χλιαρό νερό, όπου έχετε διαλύσει μία κουταλιά της σούπας, μαγειρική σόδα και αλάτι. 5. Μία ακόμη πρακτική. Ανακατέψτε ψιλοκομμένο δυόσμο με αλάτι και τοποθετήστε το μείγμα ανάμεσα στα δάχτυλα. Στο κανάλι μας θα βρείτε και άλλα βίντεο για μυκητιάσεις ποδιών και νυχιών. Πάρτε μια γεύση στη συνέχεια και μην ξεχνάτε πως οι σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.